Εδώ μέσα είναι, εντάξει, θα τρελαθούμε. Αγόρασα τα πρώτα μελομακάρονα της σεζόν. Το πιο μοναδικό, σοκαριστικό, εκπληκτικό δώρο. Και λοιπόν να το δούμε. Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα θα στολίσουμε. Θα κάνουμε και χριστουγεννιάτικες κατασκευές. Τώρα θα κάνω μερικές κρεπούλες. Είχα φτιάξει από αυτές το ζυμάρι. Και το έχω στο ψυγείο. Τελευταία βγήκε κάπως έτσι, γιατί έριξα ό,τι υλικό είχα και βγήκε αυτό το σχέδιο. Σας ρώτησα στο Instagram τι θα μπορούσε να είναι. Μου έχετε πει τάρανδος και σαλιγκάρι μέχρι στιγμής. Θέλω να σας δείξω αυτό το μορφάκι που πήρα από Τζάμπο. Δεν είναι γυάλινο. Τι ωραίο που είναι να βάζεις μέσα τα κέικ σου. Δεν χωράει με το μπλε πιάτο. Μέχρι και τα μπισκότα, από το να τα έχεις έτσι χύμα ή ένα κέικ όπου να είναι. Και δείτε έτσι και από μακριά τι ωραία που κάθεται εκεί. Και εκεί βάλαμε και είναι το δεντρουλάκι. Ο γάτσο έχει βάλει φαγάκι. Τι είναι? Αγριογούρνο, πατάτες στο φούρνο. Και έρθει η δέμα της προάλλες από το χωριό, πιπεριές εκεί, λαχανικά, χαμούλης. Τώρα εμείς είμαστε σε μια φάση που λέμε να στολίσουμε. Και λέω να βάλουμε και το φωτιστικό που πήραμε του σαλονιού. Καλά. Τον πόνο μου με ξέρετε, κάθε χρόνο τα ίδια. Τα χαλιά δεν τα έδωσα ποτέ για πλύσιμο. Πήρα τηλέφωνο, λέω ρε παιδιά, θα μας πλύνει κανείς στο χαλί. Οι περισσότεροι μου έριξαν άκυρο. Τελικά βρήκα έναν χριστιανό που μου λέει θα έρθω να το πάρω τη Δευτέρα και θα σας το φέρω σε 20 μέρες. Εντάξει, κάλλιο αργά παρά ποτέ. Το ίδιο λάθος κάνω κάθε χρόνο. Δηλαδή, λες και πόσο δύσκολη είναι η ενήλικη ζωή. Δώσε χριστιανοί μου το χαλί το καλοκαίρι να στο αποθηκεύσουν και να στο φέρουν όταν πρέπει. Γιατί όλοι αυτό μου είπαν. Μου είπανε κυρία μου, εμείς τώρα τρέχουμε με παραδόσεις. Εμείς θα μπορούμε πάλι σε 1,5-2 μήνες. Εντάξει, οκ. Οπότε χωρίς χαλί, να τα πλύνουν και να τα φέρουν σε κανένα μήνα. Θα έχει τελειώσει ο χειμώνα. Να το σωμαστοράκης μας, τραλάλα και λαλάλα. Thank you. Γεια σας, άλλος άνθρωπος. Εδώ έχω ετοιμάσει τον μπιμπουλάκο μου μέσα στο γκλίτερ και ο έκου μου. Τέλειο. Επειδή θέλω να είμαστε εορταστικοί τώρα που θα στολίζουμε, εξού και τα outfits. Στο μεταξύ εγώ πείνασα. Να δω τι κάνει το αγριογούρνο. Μήπως φάμε αγριογούρνο. Τι αγάπη μου, η πατάτα μέλι, αυτό λάστιχο. Λοιπόν, έχω αυτό το έτοιμο ρύζι και λέω να το κάνουμε γιατί πεινάω. Παιδιά, έξω νύχτωσε. Μην νομίζετε, εδώ αυτός ο άνθρωπος έχει αφιερώσει 1 ώρα αγάπη, ασχολείσαι με αυτό, 2. Απ' την άλλη εδώ το ριζότο μας είναι έτοιμο. Μπορούμε να του ρίξουμε ένα φρέσκο κομμάτι βούτυρο και παρμεζάνα. Η κατάστασή μας εδώ τρώμε παρέα με την κούτα από το φωτιστικό. Δείτε το τι ωραίο που είναι, ανυπομονώ. Άρεσε? Ναι. Και εμένα. Έτοιμο το φωτιστικό, αλλά δεν είχε λάμπες μέσα και θα πάει να πάρει τώρα ο γάτσου. Και λοιπόν να το δούμε. Δεν θα το πιστέψετε, αυτό είναι όλο και όλο. Απίστευτο. Είναι τόσο μικρούλια, είναι πόσο το χεράκι της Κασάνδρα. Πάρα πολύ μικρές. Υποψιάζομαι ότι είναι διακοσμητικό το φωτιστικό και δεν είναι. Ναι. Δείτε τι ομορφούλικα. Έλεγα στο γάτσο ότι να φύγει αυτή η καμπάνα, να μπει ένα τέτοιο μονό, να είναι σορτί. Λέω εγώ τώρα. Γιατί? Γιατί θα έπρεπε όλες οι λάμπες να ήταν ίδιες. Όλες είναι, θα τις βάλει τώρα ο μπαμπάκας. Κοίτα, είναι άλλες 3 εδώ. Να το τσιτσί. Είναι λίγο στεγνούλι. Βάλαμε την πρώτη λάμπα και αυτό εδώ το φωτάκι έχει την ίδια λεμπίτσα.
Φανταστείτε, είναι ένα μόνο του, πόσο δυνατό είναι. Και λέμε αν βάλουμε και άλλες 3, δεν ξέρω, είναι πολύ δυνατό. Δηλαδή το βλέπω και στο κινητό μου τώρα. Γιατί το κοιτάζουμε και λέμε ρε εσύ είναι όντως δυνατό. Και μου εξήγησε ο Γάτσος ότι αυτές οι λάμπες βγαίνουν και σε πιο χαλαρή μορφή. Πού το καταλαβαίνουμε αυτό, ο Γάτσος εδώ λέει 5. Ναι. Και βγαίνει και σε 3, ξέρω εγώ, 4. 2,7 το πιο μικρό. Κάτι ενδιάμεσο, ξέρω, το 4, το 3. Το 3, ναι. Δεν φαίνεται πολύ αστραφτερό, άσπρο, δηλαδή αυτό πολύ έντονο. Θα βάλουμε τις μπάλες να είναι όμορφο και θα έχουμε φως από τα σποτάκια. Αυτά εδώ τα υπεροχάκια πανεμορφάκια είναι τα περσινά μας. Δείτε πόσο cute. Αυτά εδώ τα έφερα φέτος. Μπράβο. Και πήρα και φιόγκους και αστεράκια και διάφορα τέτοια γλιτερένια και λουλούδια. Να τα βάλουμε, ξέρω εγώ, στο έτσι. Πήρα λίγα γιατί είναι μεγάλα. Αχ, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ τα πιτσίνια έχουν ξετρελαθεί, αλλά δεν ξέρουν το ωραιότερο πάρτι της σημερινής ημέρας. Θα γράψουν γράμμα στον Άγιο Βασίλη. Ανυπομονώ να το ανοίξουμε. Εδώ μέσα είναι, εντάξει, θα τρελαθούμε. Τρίγωνα, καλά τα σκορπίσαν παντού. Ήταν τα Χριστούγεννα, το Γεννάκι. Καλαλαλαλα. Έτοιμοι να ξεκινήσουμε να στολίζουμε. Σε Κασάνδρα. Μα δεν πειράζει. Ούλα! Cheerleaders εδώ από κάτω. Έτοιμο το δέντρο με το αστέρι μας. Ήρθε η πιο σημαντική στιγμή, η δική μου αγαπημένη. Να το φωταγωγήσουμε. Πάω να σβήσω τα φώτα. 3, 2, 1. ταντά! Υπέροχο! Είναι πανέμορφο! Και του χρόνου, μωράκια μου, όμορφα! Τι ωραίο είναι, πάνω στο κεφάλι της Βανέσας. Αχα! Όταν έρχονται τα Χριστούγεννα και στολίζουμε το δέντρο, σε ποιο γράφουμε γράμμα? Άγιο Βασίλη. Πολύ σωστά! Γι' αυτό λοιπόν να ακούνε εδώ και οι γονείς οι φίλοι. Το santamail.gr έχει φροντίσει, έχει το πιο πρωτότυπο δώρο να κάνετε στα μικρά πιτσίνια. Έτοιμο γράμμα για τον Άγιο Βασίλη και το πιο μοναδικό, σοκαριστικό, εκπληκτικό δώρο που μπορείτε να κάνετε στα μικράκια είναι γράμμα από τον Άγιο Βασίλη. Παιδιά, σας έχει έρθει γράμμα από τον Άγιο Βασίλη. Εγώ με το φιάγκο. Ναι, γιατί γράφει Κασάνδρα και εδώ γράφει Έκτορας με την σφραγίδα η οποία λέει από τον Βόρειο Πόλο. Άγιος Βασίλης είναι πάρα πολύ γλυκός και ευγενικός. Πιστοποιητικό για τον Έκου ότι ήταν εξαιρετικά καλό παιδί. Το ίδιο και για τον Μπίμπουλη. Κασάνδρα. Επίσημο πιστοποιητικό καλού παιδιού Κασάνδρα. Αγαπημένη μου Κασάνδρα, φέτος τα πάντα είναι χιονισμένα εδώ στο Βόρειο Πόλο. Με τους φίλους μου ταξωτικά εργαζόμαστε ολημερής και οληνυχτής για να είμαστε έτοιμοι εγκαίρως για τα Χριστούγεννα. Αναμένω πώς και πώς να περάσω από τη Γλυφάδα και να αφήσω κάτω από το όμορφό σου έλατο τα δώρα που επιθυμείς. Εγώ θέλω. Μην το πεις, είναι μυστικό, θα το γράψουμε στο χαρτί. Είσαι 5,5 ετών πλέον, ξέρει πόσο χρονών είσαι. Και μια μικρή φωνή μου είπε ότι ήσουν πολύ καλό παιδί αυτή τη χρονιά. Αγαπημένε μου Έκτορα. Χω. Πολλά χαιρετίσματα από τον κάτασπρο Βόρειο Πόλο. Εκεί ζει ο Άγιος Βασίλης, στο Βόρειο Πόλο. Λοιπόν Έκτορα, συνέχισε την καλή δουλειά και θυμήσου πως σε παρακολουθώ συνέχεια με το μαγικό μου τηλεσκόπιο. Τι σημαίνει? Τα πάντα βλέπει ο Άγιος Βασίλης. Έχει ένα μαγικό τηλεσκόπιο, βάζει το μάτι μέσα
Και βλέπει ποια παιδιά είναι καλά. Αυτό μας διαβεβαίωσε ο Άγιος Βασίλης με τα πιστοποιητικά σας ότι ήσασταν πολύ καλά παιδιά και φέτος δικαιούστε δώρο. Ήρθε η ώρα να γράψουμε το γράμμα. Εδώ κάνουμε πρόβα. Άγιο Βασίλη, σε παρακαλώ, θα ήθελα να μου δώσει ένα γιγάντιο κουκλόσπιτο της Κάμη. Κάπα τελεί. Τι σημαίνει τελεί? Κασάνδρα Βασταρούχα. Κάπα. Τέλειο. Και ένα φάκελο, Με αγάπη, Έκτορας. Και τώρα που κοίμησα τα πιτσινάκια να σας τα πω λιγάκι πιο αναλυτικά. Είναι από Santa Mail, δείτε τώρα τι λεπτομέρεια. Αυτό το χαρτί δεν είναι απλό χαρτί, είναι ανάγλυφο. Και αυτό εδώ δείτε το είναι και αυτό ανάγλυφο. Άνετα το κορνιζάρις κιόλας. Καταρχάς είναι προσωποποιημένο, γράφει το όνομα και το έτος και το γράμμα είναι προσωποποιημένο, αναφέρει το όνομά του, αναφέρει την ηλικία του, αναφέρει την περιοχή, αν θέλετε και επίθετο αναφέρει. Ο κωδικός μας είναι για 20% έκπτωση Βανέσα 20, είναι ένα δώρο οικονομικό, μικρό, το οποίο όμως προσφέρει πολύ μεγάλη χαρά. Φανταστείτε τώρα και μόνο που λες στο μικρό πιτσινάκι ότι σου έστειλε γράμμα ο Άγιος Βασίλης, ο οποίος παρακολουθεί όλη τη χρονιά από το τηλεσκόπιό του και ξέρει πόσο καλό παιδί σου, τι αυτοπεποίθηση δίνει στο παιδί αυτό. Εκεί είναι κάτι μαγικό και επειδή δυστυχώς αυτή η μαγεία διαρκεί πάρα πολύ λίγο, γιατί ως πότε θα τους λέμε ψέματα. Όλο και κάποιον Άγιο Βασίλη θα δούνε με τη γενιάδα να του φεύγει, δεν ξέρω, γενικά διαρκεί λίγο και όσο κι αν διαρκέσει, ας το ζήσουν όσο πιο όμορφα μπορούν. Επίσης, θα σας αφήσω link στην περιγραφή του βίντεο. Θα βάλετε τα στοιχεία του παιδιού και πριν ολοκληρώσετε την αγορά σας θα βάλετε τον κωδικό Βανέσα 20. Αυτά με τα γράμματα. Κατά τα άλλα θα σας βάλω τώρα στη συνέχεια που πήγαμε τις προηγούμενες ημέρες, είχαν έρθει συγγενείς μας από το χωριό. Θα σας βάλω πλάνα να δείτε. Τώρα έχουμε έρθει μικρό λίμανο. παιδική. Σε ένα παιδότοπο. Για να δούμε τη φίλη μας την Αλεξία με τη Μαρίνα και τον Εκτάριο. Αλλά δεν σε πω Παιδιά, είμαι με τη φίλη μου. Στη φιλεναδίτσα μου από τη Ρόδο, η Αλεξία. Με έχουν φέρει σε πάρα πολλά vlogs, αλλά νομίζω ότι έχετε δει μόνο μια φορά, γιατί εγώ τόσο καιρό νόμιζα ότι ντρέπεται και ότι δεν δίνει τον εαυτό. Έλα που κάνει τα live με τις μαγειρικές. Έλα που έχει κάνει ένα τέλειο κανάλι που διαβάζει παιδικά παραμύθια. Φρουφρουμαλούσα. Φρουφρουμαλούσα, θα το γράψω εδώ από κάτω να τη βρείτε. Είναι τέλειο, έτσι με απαλή γλυκιά φωνούλα, δηλαδή και ένα βράδυ που δεν έχετε χρόνο εσείς οι μαμάδες, μπαμπάδες, βάζετε εκεί το κανάλι της Αλεξίας και εδώ πέρα θα έχει το παιδί. Και αλλάζει και τις σελίδες και βλέπουμε και τις εικόνες. Και περνάμε και μηνύματα ωραία, ναι. Θέλουν το παιδάκι να πούνε, έχουν κάτι πιο ποιοτικό. Ναι, τέλειο, μπείτε, τσεκάρετε. Τώρα σας αφήνω, εμείς θα κάνουμε εδώ τα δικά μας, τα πιτσι μας, τα λέμε μετά. Πήραμε πίτσα. Πήραμε κοτοπουκές με πατάτες. Καλημέρα, μόλις έφυγα από το oven που βλέπετε πίσω μου, το οποίο το έβλεπα στο Instagram, μπήκα μέσα, ξετρελάθηκα με τη βιτρίνα εννοείται. Δεν ήξερα τι να πάρω. Μου έλυσε την απορία ο κύριος που ήταν πριν από εμένα, ο οποίος πήρε μια τάρτα λαχανικών, Kiss Lorraine λαχανικών. Οπότε πήρα το ίδιο. Δεν θα το φάω μόνη μου, πάμε σπίτι να το φάμε. Και να σας πω γιατί με βλέπετε και σε αυτήν την κατάσταση με τη τσαντούλα μου τη Σεφορά. Ήμουν Σεφορά Γλυφάδας, όπου η GHD παρουσίαζε τα νέα προϊόντα της και μου έφτιαξαν αυτό το υπέροχο μαλλί. Και τώρα πάμε σπίτι να φάμε μαζί με το γάτσο εννοείται, την Kiss Lorraine, και μετά έχω συνάντηση γονέων. Παιδιά, είναι όνειρο. Τι γεύση έχει? Τυρένια, Ναι. με πιπεριές, η τάρτα, όνειρο.
Θέλω να σας πω τόσα πολλά πράγματα. Καταρχάς είμαι στο αυτοκίνητο, μόλις γύρισα από σούπερ. Αγόρασα τα πρώτα μελομακάρονα της σεζόν, παρότι είναι σπασμένα. Δεν κρατήθηκα, έχουν έρθει και κάτι συγγενείς μας από το χωριό. Αυτό το σπασμένο θα φάμε εδώ, που θα είναι τίγκα στο σιρόπι. Κάνε Θεούλη μου να είναι καλά. Και αφού έφαγα 3, να σου πω ότι αυτή είναι η συσκευασία, σκλαβενίτης, τιμή δεν θυμάμαι, 6 κάτι, το κουτί, το κιλό, δεν ξέρω. Παιδιά, είναι από τα καλύτερα που έχω φάει, δεν ξέρω αυτή που είναι το πρώτο της σεζόν, που δεν είναι. Είναι από τα καλύτερα που έχω φάει, αλλά πάντα θα καταλήγω και θα προτιμώ να τα φτιάχνω μόνη μου, γιατί δεν βάζω όλη αυτή τη ζάχαρη. Μιλάμε, το τρως και σου μουδιάζει το στόμα, λες θα πάθω κάτι τώρα από αυτήν την υπερβολική ζάχαρη. Έχω πάει τα παιδιά ενόργανοι εντωμεταξύ. Πρέπει να πάμε να πάρουμε τα παιδιά από την ενόργανη. Και μετά να βρούμε πού θα πάμε. Ρώτησα τη συνυφάδα μου, τους λέω: έριξες καμιά ματιά, τι θέλετε να κάνετε, να δείτε στην Αθήνα. Τώρα ο γιος σου είναι και μεγάλος, έφηβος. Η κόρη τους είναι δημοτικό. Δεν είμαστε στο ίδιο mood, παιδότοποι και τέτοια. Και δεν ξέρω, ρε γάμο, το πού να πάμε. Λες να σας ρωτήσω στο Instagram. Κάτσε να φάω όλο ένα μελομακάρονο. Το άσχετο. Τελικά η ιδέα μου για τα μελομακάρονα ήταν πολύ καλή. Εδώ έχουν ενθουσιαστεί όλοι. Πήρα και ένα νέο προϊόν καθαριστικό πλυντρίου. Δεν το έχω ξαναπάρει, δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Έχουμε έρθει σε ένα μεξικάνικο στο Μέξικο, στην Αργυρούπολη. Το έβλεπα συνέχεια στο Instagram. Τώρα είμαστε στα σκοτάδια. Εγώ παρόλα αυτά θα σας δείξω τι πήραμε. Καλημέρα! Λοιπόν, να σας πω τα χθεσινά μας στα χαΐρια. Παραγγείλαμε εκεί της Παναγιάς στα μάτια. Πήραμε 3 πακέτα πίσω στο σπίτι. Ήταν όλα τόσο χορταστικά και μπουχτιστικά, γιατί έτσι όλα έχουν αυτό το κίμηνο και τη σάλτσα αυτή και τη spicy. Πόσο τέτοιο να φας. Παρόλα αυτά, πολύ καλές τιμές, δηλαδή για όλα αυτά τα φαγητά 100 ευρώ αυτό λέγαμε. Σε ελληνική ταβέρνα θα τα είχαμε περάσει λογικά. Και πολύ ωραίο μαγαζί. Και τώρα ένας χαμός, εδώ θέλουμε πρωινό και θα δοκιμάσουμε από το δέμα της ελπίδας. Αυτά εδώ, το οποίο είναι κουτάλι που το βουτάς μέσα στο γάλα. Είναι κακάο only. Hot choco spoon milk. Τόσες φορές έχω έρθει σήμερα, μπαίνω πρώτη φορά και είναι wow, δείτε πόσο ψηλά είμαστε. Επιστροφή στο σήμερα με πιτζαμούλες, παιδιά. Με τσούζει εδώ. Κόπηκα κάπου και δεν πήρα πρέφα και με τσούζει. Τώρα που έβρεξα τα χέρια μου, γιατί έκανα μία σαλατάρα. Όνειρο! Όνειρο. Φέτα από το χωριό, ντοματίνια, αυτές τις ελιές που τις λατρεύω, που λέγονται θάσου. Θρεμιδάκι. Από κάτω έχω και παξιμάδι, το μάνα και αγκούριο. Πω τέλειο, είναι και λύσω αυτή η ελιά. Έτσι θα σας κλείσω. Φουλ θετικότητα, με τις μικρές χαρές της ζωής. Μέχρι και αυτό. Μια χωριάτικη. Ένα γεύμα που φτιάξετε εσείς. Ένα ρόφημα που σας αρέσει και το φτιάξετε μόνοι σας. Και κάθεστε τώρα και το απολαμβάνετε. Να ομορφαίνετε όσο μπορείτε και των μικρών πιτσινιών, γιατί αυτά είναι μικρά. Εμείς οφείλουμε να τους ομορφαίνουμε τη ζωή του, όπως με τα υπέροχα γράμματα που είδαμε σήμερα από τον Άι Βασίλη και προς τον Άι Βασίλη. Αυτά, αγαπημένοι μου, κάπου εδώ θα σας κλείσω. Σας αγαπώ, σας φιλώ, σας χαιρετώ. Να προσέχετε και να αγαπάτε τον εαυτό σας. Η ζωή είναι ωραία και όσες φορές είναι δύσκολη και μίζερη και κουραστική, θα την κάνουμε εμείς ωραία, εντάξει? Αυτά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια!